Λοιπόν, παιδιά, είμαστε εδώ πέρα με τον αδερφό μου και ένα φίλο μου. Και από το event. Δείτε εδώ το πρέμα. Δείτε. Πήρα αυτά εδώ πέρα. Πήρα σπιντερίνι. Ωραία. Πήρε ο αδερφός μου. Πήρε αυτό το τραλαλέλο το κοριτσάκι. Πήρε αυτό εδώ το τραλαλέλο. Και μου έδωσε. Από το event πήρα τραλαλέρο, παιδιά. Σταματήστε λίγο να πω κάτι. Λοιπόν, του έδωσε αυτόν εδώ πέρα και μου έδωσε. Και μου έδωσε αυτό εδώ το άγαλμα. Πραγματικά το αξίζει, ρε φίλε. Φίλε, τέλειο. Είσαι τυχερός. Το αξίζει αυτό, ρε μπρο. Και παιδιά, κάτι άλλο. Χωρίς να φτιάξουμε private server, είμαστε 3 άτομα. Χωρίς private server. Είναι πάρα πολύ spam. Όχι, δεν το δίνω τραλαλέρο. Sorry. Ωραία, παιδιά, κλείνω. Bye.